Πατάω την καταγραφή. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Curse of Strahd session. Session 24 παρακαλώ. Δεν ξέρω πώς τη βγάλατε. Αλλά τη βγάλατε. Πεθαίνει κανένας, ανασταίνεται κανένα. Αυτά είναι μέσα στο πλαίσιο του παιχνιδιού, το γνωστό. Υπενθυμίζω λοιπόν στο προηγούμενο session τι είχε γίνει. Τελείωσε η μάχη με τα Hags. Εκεί πέρα είχατε έναν νεκρό, τον Ριου. Πήρατε τα φιαλίδια από αυτές, τις νικήσατε με εισαγωγικά. What φιαλίδια? Ήταν τα φιαλίδια που σας είχαν κλέψει κάποιες ιδιότητες από είτε σωματικές είτε... Ναι. Τέλεια. Έχετε επανέλθει πλέον όπως ήσασταν. Μου το έχεις βάλει το συνένα στο Wisdom? Ναι. Ή να το βάλω εγώ? Έτσι το έχω επαναφέρει. Επίσης, ουσιαστικά ναι με νικήσατε, αλλά δεν σκοτώσετε τις μάγισσες. Ουσιαστικά αυτές έγιναν incorporeal και φύγανε, κάνανε plane shift. Έτσι. Ανεβήκατε στο πάνω όροφο του Μήλου, όπου υπήρχε το κοριτσάκι που είχες μιλήσει εσύ, Έρικ. Και τα σπίρτα. Η Γκερτούντα, αν θυμάσαι, η οποία ουσιαστικά ξέρετε ότι ή μάθατε κάποιοι ότι είναι η χαμένη κόρη της Μέρης που είχατε συναντήσει στην Παρόβια. Εντάξει. Οπότε αυτή έχει επιζήσει. Στην αρχή ξεκινήσατε να πάτε προς το Βαλάκι μαζί με κάποιον Ranger που είχατε και σας βοήθησε μαζί με το Linux να εξοντώσετε τις μάγισσες. Τον ξέρω εγώ αυτό το Ranger. Αυτό το Ranger εσύ το ξέρεις, ναι. Εντάξει, θα θέλω να το μιλήσω. Ναι, οκ. Τώρα δεν είναι μαζί σας εκεί που έχετε φτάσει. Okay. Ουσιαστικά ήταν αποσταλμένος της Φιώνα. Okay. Αναζητούσε την κόρη της. Και ουσιαστικά ο Linux τον είχαν εχμαλωτήσει οι Hags. Αυτός κατάφερε ουσιαστικά να τον σώσει και επέστρεψε μετά ξανά μαζί με την βοήθεια του Linux για να εξοντώσουν τις μάγισσες. Επίσης, παρατήρησες μετά τη μάχη ότι αυτός είχε και 2 arrows καρφωμένα επάνω του, τα οποία ήταν δικά σου. Okay. Εντάξει. Καλά, έπρεπε να κάνουμε roleplay γι' αυτό. Ναι, χοντρό roleplay, αλλά τι να κάνουμε. Ναι. Εντάξει, θα το κάνουμε ή μετά ή κατά τη διάρκεια. Ας πούμε, σαν παρέτηση. Μετά αποφασίσατε να γυρίσετε τελικά το κοριτσάκι στη μητέρα του, στην Παρόβια, και ταυτόχρονα ψάχνετε, υπενθυμίζω, και την κόρη της Lady Fiona. Οι μάγισσες ναι μεν νικήθηκαν, αλλά δεν εξοντώθηκαν. Οπότε μπορούν να επανέλθουν οποιαδήποτε στιγμή. Στην πορεία προς το Βαλάκι κουβαλούσατε το πτώμα του Ριου, ο οποίος το βράδυ ξύπνησε. Σηκώθηκε και πίτσαγε. Ξύπνησε στη βάρδια του Linux, ο οποίος το μόνο που έκανε ήταν να τον φιλήσει και να τον ρωτήσει αν σηκώθηκε για να κάνει την βάρδια επιτέλους, και έπεσε για ύπνο και έμεινε ο Ρίου ξύπνιος. Δεν το είπε αυτό.
Το θυμάμαι καλά. Τι του είπε? Σε καλά. Ρε μαλάκα, θα δώσεις κανένα link να πούμε τώρα στο session, τι θα γίνει? Είσαι καλά, αναλαμβάνεις βάρδια. Ναι, έκανε και μετά από αυτό ξάπλωσε για ύπνο ο Linux και έκανε βάρδια ωρίου. Για μία ώρα. Για μία ώρα. Εντάξει, με το ωρίου τα είπαμε. Αυτό με είναι XP penalty, αλλά τέλος πάντων. Τι? Αυτό είναι XP penalty. Γιατί XP penalty? Η αντίδραση του Linux. Καλά, ναι, εντάξει. Όχι, έπρεπε να σας σκοτώσω όλους εκεί, αλλά τέλος πάντων. Σας τη χάρισα για μία χιλιοστή φορά. Πήγατε μετά προς το Chair Pool Encampment, φτάσατε δηλαδή κοντά στην Μπαρόβια, όπου συναντήσατε τη Madame Eva, η οποία... Link. Τι? Link. Τι link? Online Για το session.gr ρε φίλε, πάντα αυτό είναι, δεν αλλάζει. Μάλιστα. Παλιό κουρούμπελο. Θες και link, να ορίστε πάρ' το. Μ' ακούτε? Ναι, over. Sorry, κάτι γαμήθηκε και ο υπολογιστής. Μου έβγαλε μπελή οθόνη, δεν ξέρω τι έγινε. Θα το κοιτάξω. That's of death. Blue screen of death. Δεν θέλει That's of death. Δεν θέλει να παίξουμε, ρε. Δεν θέλει. Λοιπόν, στο Chair Pool Encampment συναντήσατε ξανά τη Madame Eva, η οποία έριξε τα χαρτιά για την Έλορα. Εντάξει. Της είπε κάποια πράγματα και της υπενθύμισε ουσιαστικά, σας υπενθύμισε όλα αυτά που σας είχε πει και την προηγούμενη φορά και το είχαμε αφήσει εκεί το session. Οπότε γυρίσαμε πίσω στο Βιστάνι, αυτό το έχασα. Γυρίσατε επίσης... πίσω, όχι στο Σβιστάνι που είναι στο Βαλάκι. Πηγαίνοντας για την Παρόβια. Άλλο κάμπ. Ναι, είναι το κάμπ Είναι που το είναι πρώτο... η Madame Eve. Να μιλήσω. Mm-hmm. Επίσης, για να το ακούσει και ο Παναγιώτης, εγώ ρώτησα τη Madame Eva πώς επανήλθε στη ζωή με ποιο τρόπο. Ναι, ωραίο. Και αυτό είναι penalty XP. Γιατί? Έλα πάμε, ναι. Πλακάνω. Γιατί και μας είπε ότι είτε έχει κάνει κάποιο, δεν θυμάμαι τώρα, από το Strad. Κάποια συμφωνία, κάτι τέτοιο. Ή κάποια πνεύματα της, πώς τα είπες, κάποια στοιχεία της λίμνης, δεν θυμάμαι. Ναι, τα Φέι τον επανέφεραν. Αλλά δεν μπορεί να μας πει... Με βεβαιότητα. Εγώ θυμίζω στον Linux, πρέπει να θυμίσω στο Linux, ότι όσο βαρούσε φρουρά και λίγο πριν σηκωθεί ο Ρίου, είδε να μπαίνει μέσα του, εντάξει, ο Μίχλη. Και μετά... Είδε ο Λίνος να μπαίνει στο Ρίου ο Μίχλη. Ναι. Αλλά βέβαια δεν σε το έχει πει αυτό. Έτσι. Οκ. Λοιπόν, αυτά. Όχι. Ο Linux, φωνάξανε τον Linux. Τον φωνάξανε μέσα και ο Linux το είπε. Ναι. Το έχει πει. Και είπε η Madame ότι μπορεί να είναι είτε του Βάλτου είτε κάτι κακό. Είτε θεότητα του Βάλτου είτε κάτι κακό. Βέβαια, εγώ σαν Βιστάνι, πώς? Ναι. Ξέρω ότι οι ομίχλες συνήθως χρησιμοποιούνται για να φέρουν κάποιον στον κόσμο αυτό του Ravenloft. Ακριβώς. Οπότε, σαν Βιστάνι το έχω συνδέσει με κάτι κακό. Όχι. Όχι σαν Βιστάνι δεν το έχει σαν κακό, όχι. Ότι κάποιος τον έφερε πάλι σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Τον επανέφερε. Σαν κακό όχι όμως. Όχι, λέω τις ομίχλες. Τις ομίχλες πώς έχω συνδέσει. Αυτό. Η ομίχλη είναι το καθημερινό φαινόμενο στην Παρόβια. Είναι κάτι συνηθισμένο για σένα. Okay. Για σένα που είσαι από αυτόν τον κόσμο, έτσι. Ναι, γι' αυτό μιλάω, ναι.
Οπότε, έχει ξημερώσει, είχατε κοιμηθεί και... επίσης, Έρικ, εσύ κόντεψες να πεθάνεις στη μάχη από μία lightning bolt η οποία σε διαπέρασε. Έχεις χάσει και κάποια αρκετά αντικείμενα, γιατί την έφαγες στις διπλούν. Τι αντικείμενα έχω χάσει? Και ο Έρικ έχασε. Έχει χάσει τα φαγητά του, τα νομίσματά του. Ναι. Καλά θυμάμαι. Δεν έχει gold καθόλου, Έρικ. Ό,τι είχε το έχασε. Τέτοια πράγματα. Ο Ranger δεν χρειάζεται. Σωστά. Είναι στο chat. Δεν τα ζούσα επίτηδες. Το τι έχει χαθεί φαίνεται. Λοιπόν. Έχεις χάσει τα rations, whetstone, ένα knife, όλα τα gold coins, το νερό σου, το dagger που είχες, έχασες τα σύφαρο σου. Ναι, και μετά έχασε και ο Ρου. Εσύ ναι, έχασες σχεδόν τα πάντα. Εσύ έφαγες διπλούν, συγγνώμη, ο Έρικ έφαγε μόνο μία. Okay. Απλά πέτυχες στο saving throw. Οπότε το καλό είναι ότι δεν έχασα το silver, short sword και τα gold. Καλά, ναι. Δεν πειράζει, έχασες τη ζωή σου. Δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, οπότε, είναι πρωί και είστε στο camp, μαζεμένοι γύρω από τη φωτιά. Βλέπετε ότι οι Βιστάνοι, οι οποίοι παρατηρείτε εδώ ότι δεν υπάρχουν females, είναι όλοι οι άντρες, είναι γύρω από τη φωτιά και τρώνε το πρωινό τους. Καλημέρα. Καλημέρα ταξιδιώτη. Έχει κάτι να φάμε? Ναι, βλέπεις πηγαίνει ένας εκεί πέρα εκεί πέρα στη μαρμίτα που έχουν και σου βάζει ένα πιάτο φαγητό πρωινό. Σαν σούπα είναι, λαχανικών. Ευχαριστώ. Να ρωτήσω κάτι άσχετο, αλλά σημαντικό. Εσύ να ρωτήσεις ό,τι θέλεις, ναι. Ωραία. Γιατί ο υπολογιστής γράφει, έκανε restart και γράφει no bootable device is found. Ξέρει κανείς τι είναι? Και δεν ανοίγει. Την έφαγε ο δίσκος σου ή έχει βγει από τη θέση του? Ή έχει βγει το bootloader boot. Ποιο? Το boot menu από τα Windows σου. Λάπτοπ έχεις? Ναι, λάπτοπ. Μπορεί να ταρακουνήθηκε και να έχει χαθεί και ο δίσκος. Δηλαδή να βγει και ο δίσκος από τη θέση του. Μπορεί να χάθηκαν από τα Windows τα startup menu και αυτά και θέλεις τεχνικό, σίγουρα, να το δει. Κοινώς δεν ήθελε να παίξει πάνω. Δεν ξέρω να κάνει ένα restart. Αυτό κάνω. Ρίχνει μια κουτουλιά και Ό,τι τρελά μου. Για κάτσε, αποκατάσταση. Έχει αποκατάσταση. Τον πήραξε το αεροπλάνο. Είναι επιδιόρθωση για προχωρημένους τώρα. Τι? Είναι πολύ πιθανό να γίνει με την εποχή. Να κάνω επιδιόρθωση για προχωρημένους ή να κάνω απλά επανεκκίνηση? Ξέρει κανείς? Κάνε επανεκκίνηση πρώτα. Okay. Να δούμε. Γιατί τώρα το άλλαξε το μήνυμα. Όχι, έχω... Ευτυχώς σε αυτή τη γωνία έχω spare laptop μαζί. Θα παίξω, δεν είναι. Θα παίξω, λέει, ό,τι και να γίνει. Ό,τι και να γίνει. Το προηγούμενο του season ήταν πολύ ωραίο, έτσι, να ξέρεις. Με τόσο nerf που έριξε και παραλίγο πάλι να πεθάνετε. Ναι. Λοιπόν, Έρικ, Μακίλικ, Λίνοξ και Όμλι. Βλέπετε κάθεται ο Ρου δίπλα σας.
και βλέπετε ότι το παρατηρείτε, είναι αρκετά εμφανής, ότι είναι λίγο χλωμός. Εγώ κοίταξε, εγώ τον παρατηρώ, αυτό ήθελα να σου πω. Αλλά εντάξει, τέλος πάντων, ήθελα να το πω off the record. Από τη στιγμή που μου λέει αυτά η Μανταμίβα, τον παρατηρώ, ρε παιδί μου. Όχι για κακό σκοπό, αλλά προσπαθώ να... Ναι, βλέπεις ότι... Να καταλάβω λίγο... Πώς να σου πω... Είναι λίγο... Χλωμός. Ναι, χλωμός. Βέβαια φαίνεται normal, έτσι, αλλά φαίνεται λίγο χλωμός. Δεν τον ρωτάω, είσαι καλά? Ναι, τέλεια. Τρώω με πολύ όρεξη. Πολύ. Ναι. Τρώω λες και έχω να φάω μέρες. Ισχύει αυτό. Τι φάει τρώει? Τα πάντα. Υπάρχει μια σούπα ουσιαστικά λαχανικών, την οποία του την πρόσφερε εκεί πέρα η Βιστάνη. Οκ. Δεν έχει επιλογή σε κάτι... Όχι, δεν είσαι στην ταβέρνα. Ειδικό στο πρωί, ότι είναι το τρώει. Ναι, ότι είναι το τρώει. Λαχανικά βλέπεις τρώει, δεν είναι δηλαδή... Δεν τρώει κρέατα και τέτοια, λαχανικά έχει σούπα, αυτά τρώει. Εσύ, Μακλικ? Τι? Εγώ τι? Τι κάνεις? Αφού τη σκαπουλάραμε από αυτό το... Τις εξοντώσατε και τις τρεις. Ορίστε. Τις εξοντώσατε και τις τρεις. Καμία δεν έχει. Τις εξοντώσαμε. Καμία. Φύγανε. Φύγανε μόνοι τους. Τι? Φύγανε μόνες τους. Μάλλον τις είχαμε τραυματίσει αρκετά και πάσησα να αντιθούμε κάποια άλλη στιγμή. Άρα ακόμα έχουμε πρόβλημα. Δεν ξέρω. Εσύ μετά από το χτύπημα που σ' άφησε ανέστητο. Η αλήθεια είναι ότι το χτύπημα αυτό δεν θυμόμαι τίποτα. Δηλαδή δεν κατάλαβα τι γίνεται. Θυμάμαι να ξυπνάω. Και θυμάμαι αυτή η φωνή να μου μιλούσε. Να μου έλεγε κάποια πράγματα. Και τώρα που κοιμόμουν κιόλας, δεν ξέρω Linux αν θα έχω πει. Τι ακριβώς μου είπε. Γιατί μου ζήτησε κάτι σαν αντάλλαγμα, αλλά δεν έχω καταλάβει. Ίσως με βοηθήσετε εσείς. Δεν ξέρω αν έχεις καταλάβει ότι πέθανε. Το ξέρω, ναι. Η φωνή έλεγε ότι... πίσω, εμένα μου προκαλεί τρόμο. Μου είπε η φωνή ότι δεν ήρθε ακόμα η ώρα μου και ότι μπορεί να μου δώσει πίσω τη ζωή, αλλά όχι έτσι απλά. Μου είπε ότι ο Βάλτος χρειάζεται προστασία και ότι κάτι παλιό και κακό έχει ξυπνήσει στα βάθη του και πρέπει να το βρω. Και μετά είδα ένα παχύ πράσινο φως να τυλίγει και να ξυπνάω. Πρέπει να το βρεις. Άρα έκανες μια συμφωνία με αυτό το πράγμα. Ναι. Αν δεν το βρεις... Πρέπει να ανακρυφτείς. Γι' αυτό, ναι, δεν ξέρω τι... Μάλλον θα ξαναπεθάνω. Αν το αγνοήσεις δηλαδή αυτό το πράγμα που σου είπε, τι θα συμβεί? Δεν ξέρω, Μακελικό, ότι αυτό ξέρω μόνο. Πες μου λίγο για τη μορφή που είδες στο τέλος. Κάτι είπες. Άκουγα φωνή. Ναι. Πριν ξυπνήσω, είδα ένα παχύ πράσινο φως να με τυλίγει και να ξυπνάω. Ωραία. Αυτά τα είπες στη Μανταμίβα. Δεν μπήκε αυτός μέσα. Μανταμίβα. Δεν μπήκε, ναι, συγγνώμη, δεν το θυμάμαι, sorry. Οπότε του λέω, πρέπει οπωσδήποτε αυτά να ζητάς βοήθεια. Νομίζω ότι το καταλληλότερο άτομο, εδώ που βρισκόμαστε τέλος πάντων, η Μανταμίβα. Πρέπει οπωσδήποτε να σταματήσεις τώρα το φαΐ και να πάει να της μιλήσεις. Εγώ θέλω να... Εγώ βλέπεις ότι είμαι τρομοκρατημένος με αυτό το πράγμα, έτσι. Δεν είναι κάτι το φυσιολογικό. Και στο λέω κιόλας. Να επανέλθεις από το θάνατο. Μετά από τόσες ώρες. Ναι, ισχύει. Ναι. Και το έχω ξαναδεί να γίνεται. Και γυρνάω αριστερά το κεφάλι μου στον Όμιλι. Εγώ δεν πέθανα ποτέ. Εγώ το έχω δει εγώ αυτό. Πέθανες. Πέθανες.
Εγώ δεν θυμάμαι να πέθανα. Το σπίτι, ρε. Όχι, δεν πέθανε στο σπίτι. Πού πέθανε? Α, ναι, Κάτι στο σπίτι υπόγειο. πέθανε. Στο σπίτι πέθανε, ναι. Ναι, οπότε λέω ότι... Ναι, είναι Εγώ είδα το Θεό μου στο όνειρό μου μετά. Τι ζήτησε να κάνεις ακριβώς? Σου είπε ότι έχει κάτι κακό στους βάλτους και αυτά Μου είπε να το διώξει. Μου είπε ότι κάτι παλιό και κακό έχει ξυπνήσει στα βάθη του βάλτου και ότι πρέπει να το βρω. Και άμα το βρεις, τι να κάνεις? Δεν μου είπε κάτι περαιτέρω, μου είπε ότι πρέπει να το βρω. Ρίξε λίγο ένα intelligence check, παρακαλώ, αν μπορείς. Εγώ καταλαβαίνω ότι είναι η Μπάμπα Λισάγκα. Μπράβο, γι' αυτό θέλω να ρίξω το intelligence, να σου πω αν καταλαβαίνεις όντως αυτό. Okay. Τώρα με 9 intelligence. Ναι, οκ. Κοίταξε. Μεταξύ των... Ξέρεις, αυτό που σου λέει, η αλήθεια είναι ότι είναι ένα reference προς το πρόσωπο της Λισάγκα. Ισχύει δηλαδή, κάτι τέτοιο. Ναι. Και μπορεί όντως... Με όλα τα στοιχεία, το πράσινο, το ένα, το άλλο, καταλαβαίνω ότι είναι το που η Μπάμπα Λισάγκα παίρνει τους κρυστάλλους. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Μπράβο, ουσιαστικά... Τώρα, άμα θες να το... Εσύ καταλαβαίνεις και άλλα πράγματα. Ουσιαστικά ξέρεις, λόγω της περιοχής, ότι τα phase του βάλτου ουσιαστικά ήταν τα πρώτα που εχμαλωτίστηκαν από αυτό το πλάσμα. Οπότε, ναι μεν η Ανάσταση του Ρου είναι λίγο έτσι ψιλοπερίεργη, αλλά όλα αυτά τα στοιχεία που σου δίνει και σου λέει δεν σου κάνουν φοβερή εντύπωση. Δηλαδή θεωρείς ότι είναι αλήθεια αυτά που λέει. Δηλαδή έχεις ακούσει τέτοια πράγματα. Ότι είναι στα πλαίσια των δυνατοτήτων. Ναι, okay. Οπότε είμαι πιο καθησυχασμένος εγώ από τον Μάικιλικ, ας πούμε. Ναι, εσύ το βλέπεις λίγο πιο θετικά. Αυτό. Ναι, okay. Ενώ ο Μάικιλικ είναι λίγο πιο διαφορετικός, είναι πιο μαζεμένος, ξέρει, γνωρίζει λίγο και τα πλαίσια της μαγείας, ενώ εσύ όχι. Εσύ γνωρίζεις τις δυνάμεις της φύσης, αυτός είναι λίγο πιο κοντά στη μαγεία, οπότε του φαίνεται λίγο πιο διαφορετικό και πιο δύσκολο αυτό που έχει συμβεί να το πιστέψει. Ωραία, περιμένω να δω την αντίδραση του. Την αντίδραση του σε τι? Σε αυτό που του λέω να πάει στη Μαντάμ Ήπα. Α, οκ. Ναι, να φάω. Έχει ξυπνήσει η Μαντάμ, ξέρουμε. Έχει νομίζω, ναι. Δοκιμάται. Ναι, κοίταξε, η Μαντάμ Εύα ξέρεις ότι είναι αυτή τη στιγμή με την Έλωρα στη σκηνή της. Είχε ζητήσει η Έλωρα να την επισκεφτεί το πρωί για να ανταλλάξουν κάποιο είδους μαγείες που μπορεί να χειριστεί η Έλωρα. Οκ, βιάζομαι με το φαγητό. Με βλέπεις ότι τρώω πιο γρήγορα από ότι τον ήρθες. Τρώω και... Εντάξει, και σου λέω, μη σου στάθηκε στο λαιμό. Πάει, τη σχέση σου και πήγαινε, λέω. Οκ, τρώω με το πάσο μου. Και μόλις τελειώνω το φαγητό, λέω, θέλει κάποιος να έρθει μαζί μου. Εγώ θα ήθελα. Τέλεια. Κι εγώ. Ναι, ωραία. Χωράνε μέχρι 4-5 στη σκηνή. 4 καθισμένοι και 2 όρθιοι. Οπότε, πηγαίνετε, εδώ είναι η σκηνή της. Ωραία, βλέπεις εκείνη τη στιγμή που μπαίνεις σε Ριού μέσα σε σκηνή, εκείνη τη στιγμή μιλούσε η Μαντάμ Εύα με την Έλωρα, χαμηλόφωνα λίγο. Ξέρεις, μπαίνεις μέσα στη σκηνή, Μάικελ και είσαι εσύ από πίσω από το Ριού και βλέπεις αυτή κάνει μια κίνηση, ξέρεις, σαν να τρόμαξε
έτσι πως ανοίξατε την τέντα τη σκηνή, την πόρτα της τέντας ουσιαστικά και μπήκατε μέσα. Σπέβδω να την καθιστά. Και λέει, καλώς ήρθες, λέει, ξανά, λέει, Μάκιλικ και Ριου. Πέρασε, λέει, περάστε, λέει, καθίστε. Συγγνώμη, μαντάμ, λέω, για να σας τρομάξαμε, αλλά αυτό το γεγονός που σας περιγράψαμε χτες με έχει θορυβήσει πάρα πολύ και θα έφερα εδώ το σύντροφο του Ριου για να σας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Το που του... Ξέρεις. Που του... Πάλι συγγνώμη. Μαντάμ, και πάλι. Λέει, ναι, λέει, μπορώ, λέει, να του ρίξω, λέει, μια ματιά, λέει, τι μπορεί να συμβαίνει. Ξέρεις, σου λέει, δώσ' μου, λέει, το χέρι σου, λέει, παιδί μου. Δεν είναι το χέρι μου. Ωραία, ξέρεις, σου γυρίζει την παλάμη και αρχίζει και, ξέρεις, κάνει κάποιες κινήσεις στην παλάμη σου. Ξέρεις, πειράζει λίγο τις γραμμές που έχουν τα χέρια σου. Και λέει, ξέρεις, βλέπεις ότι τα μάτια της αρχίζουν και σιγοκλίνουν ουσιαστικά και μπαίνει σε μια φάση νιρβάνας. Oh, no. Και σου... Κάνουμε το Γιάννη. Over. Μ' ακούτε? Ακούγομαι ή όχι? Τώρα καλύτερα. Τώρα καλύτερα. Ωραία. Ξέρεις, έχει πιάσει λοιπόν το χέρι σου η Μανταμέβα και έχει κλείσει λίγο τα μάτια της. Προσπαθεί ουσιαστικά να συγκεντρωθεί και σου λέει, πιάνοντας τις γραμμές έτσι, της παλάμης σου, σου λέει ότι τίποτα από αυτά που έχει ορίσει η μοίρα σου δεν είναι τυχαίο. Οι πράξεις μας καθορίζουν την πορεία μας και η δικιά σου είναι από τις πιο σημαντικές. Ξέρεις, βλέπεις, αφήνει το χέρι σου και σου λέει, δεν βλέπω, λέει, κάτι περίεργο να έχει, λέει, ο φίλος σας. Προφανώς, λέει, επανήλθε μάλλον από τις αρχαίγονες, λέει, θεότητες που υπήρχαν εδώ στην περιοχή. Οκ, απλώς του είπε αυτή η φωνή που άκουσε ότι θες να το πεις, λέω, εσύ καλύτερα. Ναι. Το λέω ότι κάτι κακό παλιό πρέπει να... Κάτι παλιό και κακό έχει ξυπνήσει στα βάθη των Βάλτων και ότι πρέπει να το βρω και ότι ο Βάλτος χρειάζεται προστασία. Ναι, λέει, δεν μου κάνει εντύπωση. Είναι γνωστό, λέει, εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι η Λισάγκα, λέει, έχει κατοσκηνώσει, λέει, με αυτό το καταραμένο, λέει, το σπίτι που έχει στους Βάλτους, λέει. Στην περιοχή στην περιοχή, συγγνώμη, του Μπέρεζ, η οποία, λέει, ήταν από τις πρώτες που κατέστρεψε, λέει, ο σκοτεινός άρχοντας. Και αυτός που το ζητάει ποιος είναι? Ποιος είναι ο εχθρός της? Λέει, σίγουρα, λέει, είναι τα Face. Τα Face, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, είχαν εχματιστεί, λέει, από τις δυνάμεις του Στράχτ και είχαν μετατραπεί οι ψυχές τους σε κάποιους κρυστάλλους. Προφανώς, λέει, αυτή η οντότητα έχει στην κατοχή του μάλλον τον κρύσταλλο, λέει, του Βάλτου. Ίσως, λέει, σε αυτό αναφέρεται, λέει, ο φίλος σας. Και αν το αγνοήσει αυτό και δεν ασχοληθεί? Λέει, δεν νομίζω, λέει, ότι θα ήταν, λέει, σωστό να αγνοήσετε, λέει,
αυτή την προειδοποίηση. Άλλωστε λέει και στα χαρτιά, λέει, της μοίρας σας έχουν δείξει, λέει, ότι μάλλον θα αντιμετωπίσετε, λέει, αυτό το πλάσμα. Πρέπει, λέει, να το αντιμετωπίσετε. Έχει στην κατοχή του, λέει, ένα από τα πράγματα που χρειάζεστε για να μπορέσετε να εξοντώσετε, λέει, το Στραχ. Ωραία. Και πρέπει να πάμε τώρα άμεσα. Λέει, αυτό θα το κρίνετε εσείς. Επήγει δηλαδή, μετά από αυτό το pact που έκανε με το Ρίο. Σου λέει αυτή, λέει, δεν ξέρω, λέει, αν επήγει ή όχι. Πολύ πιθανόν, λέει, και όχι. Γιατί τόσα χρόνια, λέει, μάλλον όχι απλά, λέει, χρόνια, εκατοντάδες, λέει, χρόνια τα phase έχουν χαθεί. Και ψάχνουν, λέει, απεγνωσμένα, λέει, ήρωες να βοηθήσουν έτσι ώστε να μπορέσουν να επανέλθουν ξανά στην κανονική τους, λέει, μορφή. Του λέω εγώ ότι ο χρόνος δεν κυλάει το ίδιο για μας τους θνητούς, για εσάς τους θνητούς, τέλος πάντων. Ή ακόμα και για μένα, σε σχέση με ημίθεα πλάσματα ή τέλος πάντων. Λέει, δεν είναι το ίδιο. Λέω. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να το κάνουμε άμεσα. Δεν πιστεύεις ότι πρέπει? Θεωρώ πως είναι... Πρέπει να γίνει άμεσα, δηλαδή να είναι το επόμενο κομμάτι της αποστολής μας. Έτσι κι αλλιώς και να ήταν, δεν θα επιβιώναμε. Λέει αυτή, δεν νομίζω, λέει, ότι είστε έτοιμοι να αντιμετωπίσετε σε καμία περίπτωση το συγκεκριμένο πλάσμα. Δεν είστε αρκετά ισχυροί αυτή τη στιγμή έτσι ώστε να μπορέσετε να ανταποκριθείτε, λέει, μάλλον, πώς θα το πω, λέει, να μπορέσετε να κατευνάσετε, λέει, τις δυνάμεις που έχει. Και πιστέψτε με, λέει, το πιο δύσκολο κομμάτι δεν είναι, λέει, το συγκεκριμένο πλάσμα, αλλά το σπίτι του. Όσο περίεργο, λέει. Δεν μπορούμε να το βάλουμε φωτιά. Το σπίτι του, λέει, είναι ζωντανό. Κινείται, λέει. Μάλιστα. Κάτι μου θυμίζει. Οπότε μπορούμε να το αφήσουμε να περιμένει. Εσένα σου θυμίζει το χάος, το σπίτι που είχατε συναντήσει στην αρχή. Ναι. Δεν κινούταν όμως αυτό. Ναι, αλλά το νιώθα ζωντανό. Ένιωθε ζωντανό το σπίτι, ισχύει, αλλά σου θυμίζω ότι ήταν το πλάσμα που ήταν στο υπόγειο τελικά. Οκ. Αυτό σας λέει η Μαντάμα πάντως. Και βλέπεις, ξέρεις, έχει ψιλοϊδρώσει κιόλας λίγο. Είναι λίγο... Δυσκολεύεται, ναι. Έσφιξη, Μαντάμ. Και άλλη μια τελευταία, λέω, ερώτηση. Από αυτά όλα τα οποία μπορούμε να φέρουμε εις πέρας τώρα, σύμφωνα με την εμπειρία την οποία έχουμε, και γνωρίζεις πολύ καλά, Μαντάμ, τι θα πρότεινες να ασχοληθούμε? Αν μπορείς να μας δώσεις την... Λέει, πρέπει, λέει, οπωσδήποτε, με κάθε τρόπο, λέει, να αποκτήσετε, λέει... Για μένα, λέει, πρώτα, λέει, πρέπει να αποκτήσετε το μενταγιόν, λέει, του Ravencrest. Okay. Γιατί πέρα, λέει, από τις μαγικές του ιδιότητες έχει και προστατευτικές ιδιότητες. Χωρίς αυτό, λέει, το μενταγιόν δεν θα μπορέσετε, λέει, να αντιμετωπίσετε, λέει, την Bubble Saga σίγουρα. Και αυτό το μενταγιόν, λέει, βρίσκεται μακριά. Είστε μακριά για να το αποκτήσετε. Αυτό ποιος μας είχε πει αρχικά να το αποκτήσουμε? Θες να σου περίμενε τώρα. Ποιος μας είχε πει να το αποκτήσουμε αυτό αρχικά? Λοιπόν. Μέρες ποιος αποκτήσουμε. Γιατί δεν το θυμάμαι, πως δεν ήμουν εγώ εκεί. Ναι, δεν το ξέρεις γιατί δεν ήσουν στο ρίξιμο των χαρτιών. Θα μας πούνε εδώ τα παιδιά. Ναι. Ναι, τι... Για το μενταγιόν που σας είχε πει ότι κρύβεται. Ένα λεπτό, παιδιά.
Κάτσε να τρέξει στα γραπτά. Έτσι. Δεν το έχεις γραμμένο. Το έχω 1000%. Απλά ένα λεπτό. Είναι... Λοιπόν... Το μενταγιόν αυτό... Πού κρύβεται? Είναι πίσω από τον ήλιο. Ακριβώς, πίσω από τον ήλιο. Είναι πίσω από τον ήλιο αυτό. Αυτό ξέρουμε μόνο. Και για ποιο λόγο το ψάχνουμε, ποιος μας είπε ότι πρέπει να το βρούμε? Αυτή, η μαντάμε μας σας είπε, όταν έριξε τα χαρτιά εδώ πέρα για να τους πει τη μοίρα τους, τους είπε ότι... Α, η ίδια. Ναι. Τους είπε ότι πρέπει να ψάξουν τρία μαγικά αντικείμενα τα οποία μπορούν να τους βοηθήσουν στο να μπορέσουν να εξοντώσουν ουσιαστικά τον Lord of Strahd. Και έδωσε κάποια riddles ουσιαστικά. Το ένα από αυτά είναι, το έχετε καταλάβει πλέον, είναι η Φιώνα. Εντάξει, η οποία ουσιαστικά έχει υπό την κατοχή της το Tome of Strahd. Ναι. Εντάξει, τα άλλα δύο δεν ξέρετε που βρίσκονται. Το μόνο που μας είχε πει είναι ότι κρύβεται πίσω από τον ήλιο. Ναι. Αυτό. Και τη ρωτήσαμε και δεν είπε τίποτα παραπάνω. Αυτό δεν ξέρετε τίποτα παραπάνω. Και το άλλο ξέρετε ότι βρίσκεται στην περιοχή του Μπέρες. Τώρα πού είναι ακριβώς δεν ξέρετε. Το ξύφος δηλαδή είναι στην περιοχή του Μπέρες. Σας το είπε αυτή τώρα. Εκεί που είναι δηλαδή ο Μπάμπαλισάγκα. Η Μπάμπαλισάγκα, συγγνώμη. Έχουμε παιδιά 2 λεπτά. Υπάρχει κάποιο σημείο στο χάρτη που να μοιάζει με ήλιο? Στο χάρτη του τέτοιου? Όχι. Ακούγομαι? Ναι. Όχι, σου απάντησα, όχι. Όχι, δεν ακούγομαι ή όχι? Όχι, δεν υπάρχει ήλιος. Υπάρχει κάποιο βουνό, κάτι που να... κάποιο history, κάτι... History. Κάποια λίμνη... Γιατί δεν θα τη βγάλω με αυτό. Περίμενε, ένα λεπτό. Linux είσαι εδώ ή την έπεσες? Εδώ είμαι, Τζουτζουκό. Α, ακούς. Γιατί δεν ακούεις καθόλου γι' αυτό. Όχι, διαβάζω κάτι εδώ πέρα στο κινητό. Διαβάζεις κάτι στο κινητό, τι βλέπεις στο story? Δεν τρέπεσαι? Ωραία. Πάω να καταλάβω τι φρύπη τι έπαθε το δευτή. Τον άφησα 3 εβδομάδες και... Του λείψες, Ρούληψα, ναι. Και τώρα μου κάνει... Σου κάνει τη ζωή δύσκολη τώρα. Τέτοια είναι. Λοιπόν, όπως και να έχει. Οι υπόλοιποι έξω τι κάνετε? Όμλι και Linux ουσιαστικά είστε οι μόνοι που δεν πήγατε. Ναι, εγώ δεν μπαίνω εκεί μέσα ποτέ ούτως ή άλλως. Εγώ πάω στο κοριτσάκι να το κρατήσω παρέα. Άντε να πάω κι εγώ μέσα να δω τι γίνεται. Νιώθει άνετα. Πού πας εσύ, στη Μαντάμ? Στη Μαντάμιτσα. Βαίνεις και εσύ ξανά στη Μανταμίτσα. Βλέπεις ότι συζητάνε ουσιαστικά. Μιλάνε για αυτό που συνέβη στον Ριου.
Δεν λένε κάτι περίεργο. Α. Πάνω όταν επιστρέψεις πες μου, Ναι, τώρα να μπω στο... Στο online sessions πρέπει να μπω τώρα αυτό. Όχι, αυτό είναι ωραίο. Και έχω να κάνω και μια προσωπική ερώτηση, άμα θες να το παίξουμε τώρα. Πάμε. Προσωπική ερώτηση. Όση ώρα θες οι δυο μας? περιμένω δηλαδή. Περίμενα να σε πάω πάνω, να μου τα πεις. Ναι, ας πούμε ότι... Έλα, για πες. Μ' ακούς? Ναι. Ωραία. Ναι, να το ρωτήσω άμα έχει τίποτα, μπορεί να μου πει τίποτα για τη γυναίκα μου. Για τη γυναίκα σου. Για τη γυναίκα Ναι. σου... Βλέπεις δεν έχει να σου πει κάτι. Δεν ξέρει κάτι αυτή τη στιγμή. Η άλλη... Ναι. Ούτε μπορεί να δει κάτι. Ούτε μπορεί να δει κάτι αυτή τη στιγμή. Αλλά για αυτό που ρώτησες για τον ήλιο, εσύ με τα ταξίδια που έχεις κάνει, ξέρεις ότι ουσιαστικά μπορεί να απευθύνεται σε δύο τοποθεσίες. Η μία είναι το Κρέζ, όπου υπάρχει εκεί ένα άγαλμα, και η άλλη είναι το Ember Temple, που ουσιαστικά... Σε έχασα. Η μία... Μ' ακούς? Δεν έχω καλό ίντερνετ, δυστυχώς. Τώρα θα στρώσει. Τώρα μ' ακούς? Ναι, τώρα ναι. Λοιπόν, η μία είναι η περιοχή του Μπέρες, όπου υπάρχει, όπου υπάρχει εκεί ένα άγαλμα μιας θεότητας του ήλιου, και υπάρχει και έχεις ακούσει για κάτι παρόμοιο σε σύμβολο στο Ember Temple, το οποίο ξέρεις όμως ότι, και σας είχε πει, κάπου είχες ακούσει κι εσύ, ότι σε αυτή την περιοχή ουσιαστικά έκανε το pact ο Στράχτ με τις δυνάμεις που τον μετέτρεψαν στο πλάσμα που είναι τώρα. Οπότε είναι αυτές οι δύο πιθανές τοποθεσίες. Πέρα που είναι αυτές? Ναι, ξέρεις που είναι. Είναι κάποια κοντά εκεί που είμαστε? Όχι, είναι εντελώς στην αντίθετη πλευρά. Άρα είναι και οι δύο κοντά. Οι δύο μεταξύ τους είναι κοντά. Όχι. Η μία είναι τέρμα πάνω στο χάρτη πάνω αριστερά, η άλλη είναι τέρμα κάτω εδώ, προς το κέντρο. Δηλαδή είστε πάρα πολύ μακριά και από τη μία και από την άλλη. Ναι. Δηλαδή εσείς τώρα, άμα δεις το χάρτη της Μπαρόβια, φαντάσου, είστε εντελώς τις αντίθετες τέτοιες κατευθύνσεις. Ναι. Κάπου στο κέντρο δεν είμαστε εμείς τώρα? Εσείς είστε περίπου... Όχι, στο κέντρο φαντάσου ότι είναι... Ναι, σχεδόν. Σχεδόν στο κέντρο. Δεν είστε κέντρο, αλλά σχεδόν στο κέντρο. Λοιπόν, αυτά. Οκ. Όπα, τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε? Λοιπόν, αυτά είχε να σας πει. Την ευχαριστώ τη Μαντάμ. Λέω, χάρηκα που τα ξαναείδαμε μετά από τόσες μέρες. Ναι. Και εγώ, λέει. Βγαίνεις πρώτος, έτσι? Ναι. Οκ. Οι υπόλοιποι? Βγαίνω κι εγώ. Βγαίνεις κι εσύ? Βγαίνω κι εγώ, ναι. Ωραία, μένει μόνο η Black μέσα. Κύριο χαρακτήρα του μάνα και δεν τον πιάνει εδώ και... Δεν τον πιάνει γιατί είσαι κατά τον άλλον, φίλε. Ναι, αλλά με τα βελάκια προχωρούσε. Και τώρα μπορεί.
Άμα δεν τον είχες επιλεγμένο δεν μπορεί. Λοιπόν, έχετε βγει λοιπόν από τη σκηνή. Βλέπετε ότι ο Όμντι λείπει από εκεί που είναι η φωτιά. Και μετά από λίγο πηγαίνετε όλοι από εκεί που είχατε ξεκινήσει, δηλαδή πηγαίνετε προς το κέντρο του κάμπ. Τι κάνετε? Εγώ ξαναπηγαίνω και στο κέντρο. Ωραία, Και ζητάω και άλλο φαγητό. Ναι. Ζητάς και άλλο φαγητό. Σου δίνουν, ξέρεις, απλόχερα, ναι. Δεν έχουν θέματα. Ωραία. Μετά από λίγη ώρα βγαίνει και η Έλεωρα από τη σκηνή. Η Έλεωρα ήταν στη σκηνή μαζί μας. Ναι, η Έλεωρα ήταν πριν από... Ή σε άλλη. Πριν από εσάς στη σκηνή της Μανταμεύ. Δηλαδή, όταν μπήκατε δηλαδή, τη συναντήσατε μέσα. Λοιπόν, βλέπετε... Που σήμερα η Έλεωρα... σου κλείνει το μάτι η Έλρικ. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι σκεπτική και πηγαίνει προς το κάρο που είναι το κοριτσάκι που κοιμηθήκαν ουσιαστικά μαζί. Ναι, εγώ το ρωτάω το κοριτσάκι. Τη λέω, πού σε βρήκανε αυτές οι 3 υγρίες και σε πιάσανε? Σου λέει λοιπόν το κοριτσάκι ότι αυτό λέει που θυμάμαι είναι, λέει, να μου μιλάει, λέει, η μητέρα μου και ξαφνικά, λέει, όλα, λέει, σκοτίνιασαν. Στο σπίτι μέσα? Στην είσοδο, λέει. Εσύ είχες βγει έξω ή η μαμά σου είχε βγει έξω? Όχι, λέει, ήμασταν και οι δύο έξω. Μαζί βγήκατε βόλτα και πριν μπείτε στο σπίτι σε αρπάξανε? Ναι, λέει. Μάλιστα. Οκ, τι λέω. Σύντομα Τι είχες πάρει? Περίμενε, βρε. Δεν είσαι εκεί. Α, δεν πήγαμε όλοι εκεί? Όχι. Όχι. Σύντομα με τη μαμά σου. Πολύ σύντομα. Ναι, λέει, νομίζω δεν πρέπει να είμαστε, λέει, πολύ μακριά. Ναι, το ξέρω. Πάμε έξω να δούμε τι κάνουν οι υπόλοιποι και αν να ξεκινήσουμε. Ωραία, ναι, ξέρεις, βγαίνει αυτή η πηδά. Είναι ουσιαστικά ένα μικρό κοριτσάκι, δεν είναι πολύ μεγάλη. Βλέπεις, κατεβαίνει από το κρεβάτι και έρχεται προς τα εσέας. Φοράει το φόρεμα που του είχε δώσει η Έλεωρα, έτσι. Ναι. Τους λέω τους υπόλοιπους, θα ξεκινήσουμε. Ναι, πάμε. Ναι. Αυτό το κοριτσάκι που μένει, Μπαρόβια. Παρόβια. Ναι, στην Παρόβια. Okay. Εκεί πηγαίναμε έτσι κι αλλιώς, okay. Εκεί πηγαίνατε ούτως ή άλλως. Λοιπόν, ωραία. Και είναι μαζί μας και το κοριτσάκι το άλλο που μας είχε στη λιμάνα του. Αυτό το είναι το κοριτσάκι που σας είχε στη λιμάνα του. Α, αυτό είναι. Α, αυτό η τρελή Μαρία, ρε. Ναι, ρε, οκ. Αυτό είναι το κοριτσάκι που είχες μιλήσει εσύ στο Μίλιο. Ναι, ναι. Εντάξει. Ναι, ουσιαστικά ναι. έχετε βρει την κόρη που ψάχνατε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Τους είχα πει νομίζω τι μου είχε πει το κοριτσάκι. Το κοριτσάκι δεν ήταν πολύ ενθουσιασμένο με τη μάνα του, γιατί αυτή το παρέδωσε, κάπως έτσι. Κάπως έτσι σου είχε πει. Κάτι τέτοιο. Και τώρα αυτό σου είπε σε ένα κάτι αντίστοιχο, Όμιλη. Ότι τα φώτα... Μετά μαύρισαν όλα. Δεν μου είπε ότι το παρέδωσε η μάνα του. Όχι, σε ένα σου είπε άλλο πράγμα. Εντάξει, σε ένα σου είπε άλλο πράγμα. Ναι. Μάλλον και αυτό έχει πάρει λίγο από το DNA της μάνας του. Ζωή, σε παρακαλώ πολύ. Ή δεν είναι σίγουρο. Λοιπόν, μας μεταφέρω όλους στην Παρόβια. Yes. Ναι, όχι. Έτσι φτάνουμε χωρίς κόπο. Φτάνετε με τα κόπων και βασάνων. Χωρίς πρόβλημα.
ουσιαστικά... Από hit points πώς είμαστε, μας έκαναν καλά εκεί οι Βιστάνοι? Εγώ σας έκανα καλά. Ποιος Εσύ μας έκανες. Τι να τους κάνουμε τους Βιστάνοι άμα έχουμε όμλι? Ο εξποθήραζε, ποιος... Κοίταξε, πάνω στη μάχη σου ρίξα 2 κιούρς, αλλιώς δεν... Ναι, αλλιώς δεν θα πάλευες. Τα χρειάστηκες. Ισχύει. Περιμένω να μου έρθει το Starlink, δεν γίνεται κατάσταση. Με πέταξε έξω. Δεν έχω ίντερνετ. Παραγγείλει Starlink. Ναι, δεν γίνεται. Είναι καλή ευκαιρία τώρα, ναι. Μπράβο. Είναι καλή ευκαιρία γιατί με 12 μήνες συμβόλαιο σου δίνουν δωρεάν τον εξοπλισμό, ρε. Αυτό ισχύει παντού ή μόνο στην Ελλάδα? Είναι πιλωτικά τώρα για την Ελλάδα. Πιλωτικά για την Ελλάδα το κάνει. Και το παρήγγειλα. Αλλά δεν έχει έρθει ακόμα και βασανίζομαι. Τώρα είμαι μια διάερα γραμμή η οποία... Εντάξει, πόσο, 2 εβδομάδες δεν κάνει να έρθει. Λέγανε μέχρι τις 9 του μήνα, δεν ήρθε όμως. Δεν θα παίξουμε ποτέ. Θα έρθει από εβδομάδα, θα έρθει, θα γουστάρεις. Εντάξει, θα επανέλθουμε στα φυσιολογικά μας. Ρε, και με το 4G δεν είχα θέμα, αλλά το σταματήσαν οι άλυτες. Λοιπόν. Το περιόριστο. Ναι. Δεν μιλάει ο τέτοιος και έχω... Αν έχει Vodafone εκεί σήμα θα ήταν μια λύση. Δεν έχει καλό. Για πες τη σελίδα, είναι onlinesession.gr. Πώς είναι? www.onlineseason.gr. Έλα, στο δίνω να το κάνεις copy-paste. Επειδή είμαι τώρα από το κινητό στο τέτοιο και από τον υπολογιστή προσπαθώ να συνδεθώ γι' αυτό. Ναι, για να το δεις τουλάχιστον, έλα. Εκεί στο Seasons είναι. Λοιπόν, φτάνετε λοιπόν... Κατευθείαν λέω το κοριτσάκι να μας δείξει που είναι το σπίτι του, ρε παιδί μου, για να το πάμε στη μάνα του. Ωραία. Ουσιαστικά εσείς θυμάστε ότι το σπίτι της είναι εδώ. Οκ. Πάμε. Χτυπάω την πόρτα. Μπορείς να προχωρήσεις για να φτάσεις στην περιοχή του σπιτιού. Έλα. Πάτα εδώ. Έλα. Έλα, μην είσαι τέτοιος. Κουνήσου. Wow. Κουνήσου. Κουνήσου, βρε κουράδι. Ρεπέτε. Λοιπόν. What the fuck, μαλάκα. Εξαφανίστηκα. Εξαφανίστηκες γιατί πήγες στην περιοχή της τέτοιας. Ωραία. Λοιπόν, περίμενε. Κανεί. Έλα, ρε. Στο σπίτι πάνω πήγα. Ναι, αγόρι μου. Περίμενε λίγο. Ορίστε. Εντάξει, δεν άγχωνομαι. Δεν άγχωνεσαι. Εδώ είσαι. Λοιπόν, είστε έξω από το σπίτι. Εσύ, ο Ρου και η τέτοια. Και η Έλωρα έχει έρθει. Και το κοριτσάκι, η Τζεντούλα. Μπήκαμε σε τέτοιο. Χτυπάω την πόρτα, ρε. Ωραία, ναι. Χτυπάς την πόρτα, λοιπόν. Γιατί τίποτα από μέσα. Ξέρεις, ακούγεται μια φωνή γνωστή σου. Φωνή. Οι υπόλοιποι, περίμενε, μισό. Οι υπόλοιποι τι κάνετε? Πήγαν τα παιδιά. Εδώ. Είμαστε απ' έξω. Τα παιδιά είναι εδώ σε αυτό εδώ το σπίτι. Ωραία, κατεβαίνω κι εγώ. Έλα, προχώρη. Πάμε. Οπ. Λίγο ακόμα. Μπράβο. Μπούκαρα. Ναι, μπούκαρες, έλα. Τι μωρό είναι αυτό? Τι μωρό λέει είναι αυτό? Τι πίλα. Εδώ, τα Μιχάλη. μάτια σου τα γαλανά. Κι άλλο λίγο, θα σου βγάλει ένα παραθυράκι αν θες να μεταφερθείς. Μπράβο, και μεταφέρθηκε. Ωραίο μπείτε. Λοιπόν, είστε λοιπόν όλοι εδώ.
Τέλεια. Βάζω και τον Έρικ. Λοιπόν, έχετε φτάσει. Εγώ ναι, Ναι, εντάξει, έχετε φτάσει λοιπόν στο σπίτι αυτινής, το οποίο βλέπετε ότι το σπίτι έχει τα κακά του τα χάλια, δηλαδή φαίνεται παραμελημένο, δεν φαίνεται να υπάρχει κάποιο φως το οποίο να υπάρχει και να βγαίνει από μέσα προς τα έξω, και βέβαια βλέπεις ότι τα παράθυρα είναι σχεδόν σφραγισμένα, αλλά μπορείς να δεις μέσα. Λοιπόν, από ό,τι ακούγεται μια φωνή έτσι λίγο τρεμόμενη και λέει «Ποιος είναι?» Και βλέπετε το κοριτσάκι πλησιάζει και λέει «Μαμά, εγώ είμαι», λέει, «η Βεντούρα». Και ανοίγει την πόρτα. Πώς ανοίγει η πόρτα, βιαστικά? Η πόρτα ανοίγει βιαστικά και ξέρεις, με μία έκπληξη στα μάτια της. Ναι. Υποδέχεται ουσιαστικά την κόρη της. Τρέχει η κόρη προς αυτήν και την παίρνει αγκαλιά. Θέλω να πω, είναι χαρούμενη. Όχι ιδιαίτερα. Δείχνει. Η κόρη ή η μαμά, αυτό λέω. Η μαμά. Α, δεν είναι. Okay. Όχι ιδιαίτερα. Δηλαδή δεν ξετρελάθηκε κιόλας. Πώς θα το πω. Ναι. Όχι, δεν χρειάζεται. Δηλαδή κανονικά σε αυτή την περίπτωση έπρεπε να βάλει τα κλάματα, ξέρεις. Να λέει κορούλα μου, τα λοιπά μου και τα λοιπά. Ναι, δεν είχε αυτή την αντίδραση που περίμενε. Κάτσε, μπορεί να πάρει 1 δευτερόλεπτο, 10 δευτερόλεπτα για να την πάρουν τα ζουμιά. Εντάξει. Οκ. Ναι, μωρέ. Λέγε Ρου. Είναι για να καταλάβει. Ήταν λίγο περίεργο όλο το σκηνικό που το έγινε. Είναι σοκαρισμένη. Όχι. Ούτε σοκαρισμένη ούτε τίποτα. Είναι, πώς να σου πω, σαν να... Δεν ξετρελάθηκε κιόλας που γύρισε η κόρη της. Πώς να σου το πω. Έχει μια περίεργη συμπεριφορά. Δεν είναι... Δηλαδή, ναι, είχε μια προσμονή τότε που την έψαχνε, που σας έψαχνε εσάς, αλλά τώρα βλέπετε ότι το πρόσωπό της είναι λίγο πιο έτσι παγωμένο και οι αντίδρασεις της είναι μαζεμένες. Σαν να μην είναι σίγουρη ότι συμβαίνει αυτό. Δεν το περίμενε δηλαδή. Περίμενε ότι την είχε χάσει την κόρη της. Αλλά ενώ υπό νορμάλ συνθήκες θα έπρεπε να κλαίει, να οδύρεται, ξέρω εγώ, και να κάνει σαν τρελή, βλέπετε ότι είναι εντελώς παγωμένη, ανέκφραστη. Είστε καλά, λέω. Τη ρωτάω. Πώς. Συγγνώμη, πες μου λίγο, Μιχάλη. Α, σου λέει... Είστε καλά. Σου λέει αυτή... Ναι, λέει, είμαι καλά, λέει. Λέει, η κόρη μου, λέει, γύρισε, λέει, δεν το πιστεύω. Λέω στον νόμι, να δει να το κάνει, αν μπορεί να ρίξει ένα detective, να δει αν είναι επηρεασμένη από κάποιο κακό, τέλος πάντων. Επιχειριστά. Ωραία, κάνεις αυτό εδώ το πράγμα. Πού πας από εκεί, ρε? Προφανώς ξέρω εγώ ότι όλη η περιοχή είναι evil, απλά θέλω να δω... Ωραία. Βλέπεις λοιπόν ότι θα σου στείλω μήνυμα. Μισό. Πού το ρε, έφυγε? Όχι, δεν είναι. Έλα, πήγα στη γωνία, δεν ακουγόμουν. Όχι. Όχι, λοιπόν. Πήγα στη γωνία, το έκανα cast και γύρισα πίσω.
Πήγε στη γωνία για να μην σε ακούσει κανένας. Ναι, καταλάβω. Ναι, σωστά. Οκ, σου λέω όλα φαίνονται... Μάλλον είναι οκ όλα. Που μου θες και detective. Οκ, εγώ... Ξέρεις, αυτή κάνει βήμα μέσα και μπαίνει η μικρή. Εγώ την παρακολουθώ κι αυτήν, έτσι. Εντάξει, βλέπεις ότι έρχεται λοιπόν αυτή μετά στην πόρτα και λέει σας ευχαριστώ, λέει, σας ευχαριστώ, αλλά δεν έχω λέει τίποτα, λέει, να σας προσφέρω. Θα μπορούσατε να μας προσφέρετε ένα δωμάτιο να κοιμηθούμε το βράδυ, λέω. Δωμάτιο, λέει. Ναι, λέει, φυσικά, λέει. Θα σας παραχωρήσω, λέει, το δικό μου, λέει, το δωμάτιο. Δεν είναι ανάγκη, εσείς που θα κοιμηθείτε. Θα κοιμηθώ, λέει, με την κόρη μου. Είσαι σίγουρος? Okay. Έχουμε μέρος, το λέω. Δεν πειράζει, δεν χρειαζόμαστε κάτι από εσάς. Εμείς το παιδί να είναι καλά και... Όχι, εγώ μόνο αυτό λίγο το βράδυ θέλω να ξαποστάσω, αν είναι εύκολο. Θα ξαποστάσουμε και το βράδυ όλοι μαζί. Λέει αυτή, λέει, ναι, λέει, μπορώ, λέει. Πόσο να κάνω. Μπορώ, λέει, να σας προσφέρω το δωμάτιό μου, λέει, που είναι στον πάνω όροφο. Αλλά λέει είναι για δύο ουσιαστικά. Για δύο χρειαζόμαστε, οι υπόλοιποι είναι καπατζωμένοι. Εντάξει, λέει. Είναι διπλό κρεβάτι, λέει. Ωραία. Είναι στον πάνω όροφο, λέει, άμα θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν νυχτώσει, λέει, γιατί τώρα τελευταία, λέει, έχουν δει πολλά, λέει, τα μάτια μας. Αυτό θέλω και εγώ να τα δω. Γιατί, λέει, από τότε, λέει, που σας είχα δει, λέει, την τελευταία φορά, τα πράγματα, λέει, πλέον έχουν γίνει πολύ δύσκολα, λέει, για το χωριό μας. Έχουν χειροτερέψει. Αλλά δεν ήταν και ποτέ σε καμιά καλή μοίρα το χωριό σας. Το λέω μάλλον. Λέει, σίγουρα, λέει, δεν ήταν, αλλά, λέει, τώρα έχει παραγίνει, λέει, το κακό. Λέει, ποιος κυβερνάει τώρα την πόλη? αυτός που κυβερνούσε, λέει, και πριν, λέει, φύγεται, λέει, από αυτό το χωριό. Ο γιος του προηγούμενου δημάρχου, του προηγούμενου... Ναι, εντάξει, φαινόταν οκ τύπος. Ναι, λέει, το πρόβλημα δεν είναι, λέει, αυτός. Το πρόβλημα, λέει, είναι τα πλάσματα, λέει, που στέλνει, λέει, ο διάβολος. Κάθε βράδυ, λέει. Πλέον, λέει, οι άμυνες μας έχουν σχεδόν εξοντωθεί. Μόνο, λέει, κανένα δυο κυνηγοί, λέει, έχουν μείνει. Όλοι οι υπόλοιποι, λέει, έχουν ή εγκαταλείψει το χωριό ή έχουν πεθάνει. Εσείς γιατί δεν φεύγετε? Λέει, και πού να πάω. Δεν έχω, λέει, κάτι άλλο, λέει, στον κόσμο. Είχα, λέει... Ζητήστε καταφύγιο κάπου αλλού. Λέει, είχαμε ζητήσει καταφύγιο, λέει, στο Βαλάκι. Αλλά ο Βαρώνος, λέει, αρνήθηκε. Οπότε επιστρέψαμε, λέει, εδώ. Επιστρέφω λίγο. Την ξέρετε την περίπτωση, γιατί πολύ απλά όταν φτάσατε κι εσείς στο Βαλάκι, είχατε δει κάποιους πρόσφυγες στην πύλη και δεν τους αφήναν να μπουν μέσα. Το θυμάστε αυτό? Το ίδιο πράγμα. Αυτό δηλαδή δεν λέει κάτι καινούριο που να σας εκπλήσει. Εγώ ξέρω αν οι Βιστάνοι ή τα Elves που έχουν καταβλισμούς έξω θα δεχόντουσαν τέτοιους πρόσφυγες. Όχι, δεν. Για λίγες μέρες μπορεί, όχι για να μείνουν μαζί τους. Για λίγες μέρες μπορεί, όχι για να μείνουν για πάντα. Λέει, η επόμενη μας, λέει, απεγνωσμένη κίνηση θα είναι να πάμε, λέει, στο Μπέρες, αλλά λέει, στο Κρέζ, αλλά είναι, λέει, αρκετά μακριά. Για να ταξιδέψω, λέει, μόνη μου. Ή τουλάχιστον εγώ, λέει, και η κόρη μου πλέον.
Ο άντρας σας? Ο άντρας μου είναι νεκρός, λέει. Κοντεύει, λέει, 6 μήνες. Ήτανε, λέει, από αυτούς που τόλμησαν να... Πώς θα το πω, λέει. Να εναντιωθούν, λέει, εναντίον του Στράχτ. Γενναίος. Γενναίος, εγώ θα τον πω, λέει, χαζό. Εγώ θα τον πω νεκρό. Εσύ πες τώρα πώς θες. Νεκρό σίγουρα. Θα μπορούσε, δηλαδή, τα πράγματα να είναι διαφορετικά, αλλά δεν είναι. Είπε Στράχτ, δεν είπε διάβολος. Το είπε, ναι. Δεν είμαστε στο μπαλάκι. Το είπε. Ναι, το μπαλάκι μόνο δεν έχει τέτοιο. Υπάρχει απαγόρευση στο μπαλάκι, ναι. Ναι, όχι στην παρόβια. Ναι, όχι, απλά εδώ διάβολο το λέγανε περισσότεροι. Α, ναι. Ναι. Λέει... Μήπως έχει κάνει το αγαθή. Κάνα μπλε γεράκι. Τι να έχει, ρίξε. Κάνα... Όχι, βλέπεις κάτι τέτοιο. Ναι, δεν έχει κάποιο εμφανή σημείο αυτή ή κάποιο σημάδι. Γεράκι όχι, κοράκι. Κοράκι είναι. Ναι, είναι κοράκι. Γι' αυτό τον έριξα τον άλλο, ρε Ταβέλη. Όχι, ρε. Είναι κοράκι. Νόμιζα ότι είναι γεράκι, ρε. Όχι, ρε. Κοράκι. Μαλακία. Εντάξει. Του γάμισε τα πρέκια, όχι τίποτα άλλο. Μαλάκα έφερα 19 και 20, δηλαδή είναι απίστευτο. Ναι, τον πέτυχες και για τις 2 φορές. Σκληρός. Ναι. Οπότε, ξέρεις, βλέπετε αυτή ότι έχει ουσιαστικά δεν σας θυμίζει σε τίποτα τη φιγούρα που είχατε συναντήσει την προηγούμενη φορά. Φαίνεται αρκετά φοβισμένη. Εντάξει, αρκετά φοβισμένη. Ποιος ζήτησε να κάνει Omelet Detect Magic? Εγώ. Έλβη. Οκ. Εγώ το άκουσα αυτό, έτσι. Όχι. Θέλω να μου ρίξεις ένα hearing noise. Πάτα. Και προφανώς δεν του είπα κάνε Detect Magic, του περιέγραψα τι ήθελα να κάνει, έτσι. Ναι. Δεν ξέρω τι είναι το Detect Magic. Okay. Απλά από αυτά που έχω δει να κάνει, ναι, λέω πως να το κάνεις. Ναι. Το άκουσες. Οκ. Εδώ. Και τον είδα και να φεύγει μετά λίγο, Ναι, είδες περίεργη συμπεριφορά. Είδες μια συμπεριφορά η οποία ουσιαστικά την έχει ξανακάνει κάτι τέτοιο ο νάνος σας. Πρώτο δεν είναι, ρε, το Detect Magic? Ναι. Ωραία, ναι. Only και... Λοιπόν, ωραία, ναι. Αυτό. Ουσιαστικά έχετε φτάσει απογευματάκι, έτσι. Είναι απόγευμα. Ναι. Αυτό θεωρείται successful quest τώρα. Δεν σε άκουσα. Λέω αυτό θεωρείται successful quest. Δεν έχουμε να ασχοληθούμε άλλο με αυτό. Θεωρείται successful quest. Όλα είναι σχετικά. Ναι, εντάξει. Όλα σχετικά είναι, ναι, οκ. Okay. Αλλά ναι, θεωρείται successful quest. Χωρίς να... Ναι, τέλος πάντων, successful quest είναι. Είναι παράλληλο. Ναι. Ωραία. Θέλω να te ρωτήσω αυτήν τώρα, ο άντρας τι δουλειά έκανε?
Πέραν του να είναι χαζός. Λέει, ο άντρας μου λέει ήταν έμπορος. Α, είχε καραβάνι και πήγαινε δεξιά και αριστερά. Λέει, είχε λέει ένα μικρό καραβάνι και είχε λέει και 2 εργάτες. Αλλά λέει, περάστε λέει στο φτωχικό μου, λέει, μην κάθεστε λέει στην πόρτα. Ευχαριστούμε, εγώ μπαίνω. Ωραία, εσύ μπαίνεις λοιπόν. Κούμπε τα πόδια σου και πέρασε. Ξέρεις, λέει, περάστε λέει, γιατί καθόμαστε λέει τόση ώρα λέει στην πόρτα. Βλέπετε, μπαίνετε λοιπόν και ξέρεις, αυτή πάει και ανάβει, βγάζει ένα φλίντε στυλ και ανάβει λίγο τις λάμπες στο σπίτι, οι οποίες είναι ήδη σβηστές, για να μπορείτε να βλέπετε. Λέει, με συγχωρείτε λέει που ουσιαστικά δεν έχω λέει κάτι να σας φιλέψω. Μπαίνετε λοιπόν μέσα στο σπίτι και παρατηρείτε ότι το σπίτι δεν είναι σε καλή κατάσταση. Βλέπετε ότι υπάρχουν παρατημένα πιάτα, το οποίο τα φαγητά ουσιαστικά είναι ξεχασμένα, υπάρχουν υπολείμματα φαγητών, χυμένα κρασιά. Βλέπεις ότι δεν έχει δώσει και ιδιαίτερη σημασία σε αυτό. Δεν είναι δηλαδή ένα τακτοποιημένο σπίτι ή έτσι όπως έχετε συνηθίσει γενικώς να βλέπετε. Και σε καμία περίπτωση δεν μοιάζει πλούσιο το σπίτι. Έτσι. Είναι συγκριτικά με κάποια άλλα που έχετε δει στην παρόβια, αλλά δεν είναι και από τα πιο πλούσια. Βλέπω τι τρώει γενικότερα. Βλέπω βασικά, κοιτάω γύρω μου, βλέπω κάποια πίτα. Βλέπω πίτες. Λοιπόν, προσπαθείς εσύ να δεις για πίτα. Θα μου ρίξεις, θα το βάλουμε στο, περίμενε, έχεις το skill. Συγγνώμη. Έχω το observation. Έχεις το observation, θα μου ρίξει αυτό. Πρέπει να φέρεις πολύ μεγάλο για να δες εδώ ρε μαλάκα. 19. Okay. Λοιπόν, εσύ παρατηρείς λοιπόν, Ριου, και είσαι σίγουρος κιόλας ότι υπάρχει κάτι σαν ουσιαστικά ψίχουλα, απομεινάρια θα το πω εγώ, πίτας στο τραπέζι. Οκ. Να. Δηλαδή τρίματα της πίτας από αυτές που φτιάχνανε οι άλλες. Και επίσης παρόλο που βλέπετε ότι υπάρχει σαπισμένο φαγητό και σε decay κατάσταση, βλέπετε ότι η συγκεκριμένη δεν είναι και λεπτή, τη βλέπετε είναι γεματούλα. Επίσης παρατηρείτε ότι στο σπίτι δεν υπάρχουν έτσι, ούτε κάδρα, ούτε κάτι πλουσιο, ξέρεις, που να προδιαθέτει ότι ήταν κάποιος έτσι ευκατάστατος έμενε σε αυτό το σπίτι. Λες και τα έχουν πουλήσει, θα το πω. Καταλαβες? Αυτό καταλαβαίνεις με αυτά έτσι πως παρατηρείς δεξιά και αριστερά. Okay. Εγώ θέλω να τη ρωτήσω αν ο άντρας της είχε πει καμιά ιστορία για την κόρη της Φιώνας. Για καμιά τρελή που κυκλοφορεί στα δάση. Σε κανένα από τα ταξίδια του. Σε κοιτάζει αυτός, λέει... Πολλά έλεγε, λέει, ο άντρας μου, αλλά δεν θυμάμαι, λέει, να έχει πει κάτι τέτοιο. Αυτό που αναφέρεις. Ούτε έχει ακούσει κάτι εδώ στην περιοχή για κάποια που κυκλοφορεί μόνη της, άλλο πρόσαλη. Όχι, λέει. Δεν ήταν και πολύ παρατηρητικός.
Και ήταν, λέει, άνθρωπος, λέει, που έβλεπε, λέει, τη δουλειά του και το σπίτι του. Απλά, λέει, του πήρε, λέει, ο μάγος, λέει, τα μυαλά και έφαγε, λέει, το κεφάλι του. Ο μάγος που είχε έρθει να σκοτώσει το Στρακτ. Ο μάγος που εναντιώθηκε, λέει. Ναι. Στο Στρακτ. Οπότε είστε μέσα στο σπίτι, τι κάνετε? Εγώ λέω θα πάω να δω τον Μάστορα, τον Δήμαρχο. Τον Μάστορα. Ωραία. Τον Μάστορα Δήμαρχο. Άρα φεύγετε. Εγώ φεύγω και πάω προς το τέτοιο εκεί, προς το Mansion. Ωραία, εσύ πας προς το Mansion. Θα έρθει κανένας? Πάμε. Ναι, πάμε. Φύγαμε συνάδελφε. Ναι, πάμε κι εμείς. Πάω κι εγώ. Χαιρετάω πριν φύγω το κοριτσάκι. Το λέω είσαι ασφαλής πλέον. Ξέρεις, το κοριτσάκι σε κοιτάζει με μία έτσι... με ένα ύφος ότι... Μπορεί να ζώσει. Θα είναι. Κάπως έτσι. Και μετά ανεβαίνει από τη σκάλα. Ρόπα, κάτι θα δούμε κάποια φάτσα εδώ. Έπεσε μαύρα. Τι μαύρα έπεσε? Ναι. Ποιος έπεσε, ρε? Εσύ. Όχι, κάτι πήγες να ανοίξει κάμερα με φάτσα, αλλά έπεσε μαύρα. Δεν είδαμε τίποτα. Έλεζε. Κάφρε. Λοιπόν, οπότε. Φεύγετε λοιπόν από το σπίτι, ναι. Λοιπόν, άντε, βγείτε. Βγαίνουμε. Πάντε εδώ στο σημείο για να μεταφερθείτε. Βγαίνετε λοιπόν όλοι εκεί έξω. Εδώ δεν ήτανε. Κάτσε ξανά. Είναι το σπίτι τέρμα κάτω. Αυτό. Όσο πηγαίνουμε Ναι, ρωτάω... καλά θυμάμαι. Αυτό δεν ήτανε. Ναι. Η έπαυλη είναι η τέρμα κάτω. Ναι, καλά θυμάμαι. Άντε, περπατήστε. Ναι. Όσο πηγαίνουμε ρωτάω, είναι σίγουρα ασφαλής η κοπέλα εκεί? Θα κάνουμε τακτικά checks. Τακτικά checks. Όσο είμαστε εδώ. Γι' αυτό ζήτησα ένα δωμάτιο εγώ εκεί πέρα, για να είμαι το βράδυ να βλέπω. Μάλιστα. Πολύ σκληρός. Πίσω κι εγώ. Πίσω κι εγώ. Κοπανάω την πόρτα. Με δύναμη. Φυσιολογικά. Απλά την κοπανάω. Δίπλα από τον νόμιλ εγώ. Έπασα πάνω στην πόρτα λέει και δεν μπορώ να μπω. Και εσύ. Κάτσε να σας μεταφέρω όλους. Είναι αφού εδώ είμαστε. Ναι ρε φίλε, δεν είστε όλοι. Ποιος τον παίζει? Αυτός είναι. Κάντε τον kick. Δεν μπορώ. Ο Πανέας γιατί είναι μιούτ, πάλι οι τσόντες βλέπει. Ντρέπεσαι, αλήτη. Πανέας λέει. Α, ναι. Τώρα τελειώνω. Ωραία. Φτάνετε λοιπόν στην έπαυλη. Η πόρτα βλέπετε είναι κλειστή. Χτυπάμε. Χτυπάμε την πόρτα. Χτυπάτε την πόρτα και σας ανοίγει μια γνώριμη φιγούρα. Ο Τζόναθαν. Είναι ο Ισμαρκ. Λέει, φίλοι μου λέει. Είστε ακόμα ζωντανοί λέει. Άρα λέει αυτό σημαίνει ότι η Ειρήνα είναι ασφαλής. Είναι. Δεν νομίζω, Τάκη. Είναι. Ναι, είναι το λέω, αφού αυτό ξέρουμε ότι είναι. Λέει...
Περάστε, λέει, περάστε. Πάλι καλά που μας το πες, ναι. Έπρεπε να πούμε μέσα για να μας πεις πέρα στην Καούκα, ναι. Ναι. Μπουκάρετε λοιπόν μες στην έπαυλη. Λοιπόν. Τον χαιρετάω κι εγώ. Όχι, μην την κλειδώνεις, άστε να περνάει το φως, να βλέπουμε. Όχι. Όχι. Λοιπόν. Μπαίνετε λοιπόν μέσα στην έπαυλη, είναι στην ίδια κατάσταση που την αφήσετε όπως και την προηγούμενη φορά. Εξαιρετική. Ίσως και χειρότερα. Και λέει, περάστε, λέει, πάμε, λέει, ουσιαστικά στο γραφείο μου. Ακολουθήστε με. Ναι, βεβαίως. Περνάτε λοιπόν μέσα και φτάνετε στο γραφείο. Σκοπίζω τα πόδια μου στο χαλί. Ναι. Ωραίος. Πολύ δυνατός. Ρου, εσύ. Περνάω, ναι. Τι έχουμε εδώ πέρα, τι είναι αυτό, πέτρες. Τι πέτρες, ρε. Εδώ, τι είναι αυτό. Ναι, ο Γκόλιφ. Χαρτιά έχει τη στόχη. Χαρτιά τσαδεκομένα, το γύφτο ένα κάδο, δεν είναι για να τα πετάξει μέσα. Κάδο. Μάλιστα. Ωραία. Λέει... Ο Νίκος κάνει νίτσα κινήσεις. Λέει... Φίλοι μου, λέει, πώς μπορώ, λέει, να φανώ, λέει, χρήσιμος προς τα εσάς. Προς τα εμάς. Ακούγομαι. Ναι, ρε. Sorry. Το λέω, εγώ ήθελα να δω αρχικά μα είσαι καλά. Λέει, καλά είμαι. Η κατάσταση στην πόλη πώς είναι? Η κατάσταση, λέει, στο χωριό είναι, λέει, απελπιστική. Όσο πιο χάλια, λέει, μπορούσες να την πεις. Μάλιστα. Πάντως η αδερφή σου είναι στο βαλάκι. Ναι, λέει. Είναι στο βαλάκι. Και ξέρει να κρύβεται, δεν είναι καμιά χθεσινή. Λέει, έχω λάβει, λέει, μήνυμα, λέει, από την αδερφή μου. Είναι, λέει, στο βαλάκι, λέει, αλλά είναι στα χέρια, λέει, του Βαρώνου. Μήπως το επιδίωξε η ίδια? Όχι, λέει. Αυτό, λέει, το κάθαρμα, λέει. Την έχει, λέει, παρά τη θέλησή της, στο σπίτι του. Ναι, γιατί να το κάνει αυτό όμως? Λέει, γιατί, λέει, μάλλον έμαθε, λέει, ότι η Ειρήνα είναι ουσιαστικά η αγαπημένη του διαβόλου. Οπότε, λέει, μπορεί να θέλει με κάποιον τρόπο να κερδίσει την εύνοια του. Οπότε η ζωή της, λέει, κινδυνεύει. Εγώ από όλα όσα καταλαβαίνω είναι ότι από όσα έχω δει και έχω ακούσει, το συμπέρασμα που βγάζω είναι ότι μόνο την εύνοιά του δεν θέλει. Ναι. Λέει, μετά από κάποια γεγονότα, λέει, που έχουν γίνει, λέει, τις τελευταίες μέρες, λέει, στο βαλάκι. Ακούγομαι. Μετά, λέει, από κάποιες... ναι, ακούγεσαι, μεγάλη. Μετά, λέει, από κάποιες μυστηριώδεις, λέει, εμφανίσεις, λέει, στο βαλάκι. Και αφού, λέει, μαθεύτηκε, λέει, ότι πλέον δεν είναι τόσο ασφαλής όσο λέει το βαλάκι, μάλλον, λέει, ο Βαρώνος σκέφτηκε κάποιον άλλον τρόπο, έτσι ώστε να προσπαθήσει, λέει, να σώσει, λέει, το τομάρι του. Μ' ακούτε? Σ' ακούμε? Ναι. Ναι. Εσύ δεν μας ακούς, ρε Έλα, έλα, Μιχάλη. Έπεσε. Γεια σου, Μιχάλη. Λοιπόν, αυτό σας λέει ο Ισμάκ. Και βλέπεις είναι λίγο ψιλοεκνευρισμένος. Αυτό το Μάρι, λέει, τελικά, λέει, δεν του αξίζει αυτή η θέση που έχει. Αλλά, λέει, είμαι
παντελώς ανίσχυρος, λέει, αυτή τη στιγμή για να μπορέσω να κάνω κάτι. Εγώ και πάλι του λέω ότι μπορεί να έχει τις μεθόδους του, αλλά αυτό που φαίνεται να προσπαθεί είναι να υπάρχει ασφάλεια εκεί. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Και αυτό κατάλαβα τόσες μέρες που ήμασταν εκεί. Ναι, λέει, αλλά μερικές φορές κρινόμαστε, λέει, από τα λάθη μας. Και αυτός, λέει, έχει κάνει αρκετά. Ναι, αλλά το λέω, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο εκεί πέρα σαν εναλλακτική. Μπορεί. Που να είναι καλύτερο από αυτόν. Λέει... δεν είμαι, λέει, τόσο σίγουρος. Γιατί, τι σκέφτεσαι, τι έχεις στο μυαλό σου? Εγώ, λέει, λέει, αυτή τη στιγμή προσπαθώ, λέει, να βρω τρόπο να ζητήσω βοήθεια, λέει, από όπου μπορώ για να σώσω, λέει, το χωριό αυτό. Αν και βλέπω, λέει, ότι ο διάβολος, λέει, έχει ρίξει ξανά, λέει, το βλέμμα του προς τα εδώ. Οπότε και δεν νομίζω, λέει, ότι έχουμε πολλές πλέον ελπίδες. Ίσως μια ακόμα επίθεση σαν αυτή που είχατε αποτρέψει εσείς να είναι και η τελευταία φορά που θα υπάρξει στο χωριό. Μπορεί, λέει, να μας χαρίσει και τη ζωή. Δεν ξέρω, λέει. Είναι δύσκολα, λέει, τα πράγματα όμως. Τώρα, μήπως έχεις δει κάποια κοπέλα εδώ που να μην είναι από εδώ? Κάποια κοπέλα που να μην είναι από εδώ. Λέει, κοίταξε, λέει. Το τελευταίο διάστημα η αλήθεια είναι ότι στα γύρω, λέει, στη γύρω περιοχή, προς τα δυτικά, λέει, έχουν εμφανιστεί περίεργα, μάλλον έχει εμφανιστεί μια περίεργη φιγούρα. Και αυτό, λέει, έχω στείλει, λέει, κάποιους ανιχνευτές, λέει, να δούνε περί τίνος πρόκειται, αλλά δεν έχει γυρίσει κανένας. Αυτό, λέει, δεν σημαίνει βέβαια ότι αυτό το πλάσμα ή αυτή η φιγούρα είναι απαραίτητα κακή, γιατί η εξαφάνιση, λέει, των ανθρώπων μου, λέει, συνέβη, λέει, και συνδυάστηκε, λέει, μάλλον και με επιθέσεις, λέει, στο χωριό. Οπότε πολύ φοβάμαι ότι πέσανε, λέει, στα χέρια, λέει, του διαβόλου αυτή. Κάτι άλλο, λέει, δεν γνωρίζω, ή τουλάχιστον δεν έχει πέσει, λέει, στην αντίληψή μου. Μπορεί, λέει, μπορεί όμως... Εμείς είχαμε ζητήσει να δούμε εικόνα από... Είχατε ζητήσει, σας είχε δείξει ένα πορτρέτο. Ναι, άμα τη δούμε θα την αναγνωρίσουμε. Της Στέλλας. Ναι. Ναι, άμα τη δείτε θα την αναγνωρίσετε. Και πού περίπου εφεάθη αυτή η φιγούρα? Δυτικά, λέει, από την Παρόβια. Okay. Επίσης θα με συγχωρήσετε σήμερα, αλλά επειδή δεν είμαι και πολύ καλά, θα σταματήσουμε λίγο πιο νωρίς. Οκ. Θες να κάνουμε μισάωρο? Ναι, κατά τις 11 θα το σταματήσουμε σήμερα. Okay. Ναι. Ναι, έχω αρπάξει μια γρίπη τώρα και είμαι ψιλοκουρούμπελο. Λοιπόν, ναι, γάμισε τα που μου κόψαν την άδεια, άρρωσσα κιόλας. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό σας λέει ο Ισμαρκ. Βλέπετε, είναι σε καλή κατάσταση, δηλαδή δεν έχει κάποια χτυπήματα ή σημάδια. Και αυτό που παρατηρήσατε, ότι όσο ήσασταν στους δρόμους του χωριού, στην Παρόβια, υπήρχε ησυχία. Δηλαδή, λες και έχει εκενωθεί το χωριό. Ή έχουν πεθάνει σχεδόν όλοι. Το ρωτάω εγώ, έχεις εδώ στο Μάνσιον κάνα 2 δωμάτια να μας φιλοξενήσεις? Λέει, ισχύει, λέει, η πρόσκληση, λέει, όπως και την προηγούμενη φορά, λέει. Δεν αλλάζει, λέει, αυτό. Μπορείτε, λέει, να χρησιμοποιήσετε, λέει, τα δωμάτια, λέει, της έπαυλης.
Χάρη, λέει, θα μου κάνετε. Ναι, και εγώ και αυτό το σκέφτηκα. Άμα γίνει τίποτα να είμαστε εδώ. Γιατί, λέει, από τότε, λέει, που έφυγε και η Ειρήνα, λέει, και πέθανε λίγο και ο πατέρας μου, η έπαυλη, λέει, είναι, λέει, ένα σκοτεινό σημείο πλέον. Ένα σκοτεινό μέρος. Βλέπετε, λέει, μόνος μου, λέει, εντελώς. Δεν υπάρχει, λέει, κάποιος άλλος. Αφού, λέει, και εγώ σκέφτομαι, λέει, αν δω, λέει, τα σκούρα να εγκαταλείψω, λέει, το ίδιος, λέει, το χωριό. Σκληρός. Πολύ σκληρός. Το λες, σκληρός. Όχι, ρε. Βλέπεις ότι αυτό που έχει η διαφορά σε σχέση με την άλλη φορά είναι ότι τα παράθυρα πλέον είναι αμπαρωμένα από μέσα. Δηλαδή εδώ υπάρχουν πλάκες ξύλου. Το βλέπεις? Ναι. Είναι κλειστά δηλαδή. Όσο μπορεί. Δηλαδή δεν βλέπεις έξω πλέον. Έχει δηλαδή αμπαρώσει την έπαυλη όσο πιο καλά μπορεί ο συγκεκριμένος. Πρέπει να πας δηλαδή πολύ κοντά για να δεις έξω. Άμα βλείς. Οκ. Εγώ λέω έχω κουραστεί πάρα πολύ. Θα πάρω αυτό το δωμάτιο αριστερά. Θα πάω να ξεκουραστώ. Ναι, βλέπεις ότι αυτό το δωμάτιο αριστερά, δεν θυμάμαι ποιος το είχε την προηγούμενη φορά, έχει 2 κρεβάτια. Όποιος θέλει, όχι. 2 Την παίρνει το στεγνά. Άρχισε την πόρτα, βρε μαλάκα, από την κλείνει. Ω, νάτος. Πάω κι εγώ για ύπνο. Κλείνουμε και την πόρτα, Πάω προς τα πάνω. Βάζουμε και την καρέκλα πίσω από τη τέτοια. Πας προς τα πάνω. Λοιπόν. Ωραία, ναι. Εγώ θα πάω για ύπνο εκεί, στο άλλο το σπίτι. Εσύ πας στο άλλο σπίτι, στη Μέρη. Τέλεια. Ναι. Και ζητάω αν μπορώ να έχω λίγο φαγητό μαζί. Ναι, σου δίνει αυτός ό,τι έχει στην τραπεζαρία. Βλέπεις, ανοίγει την τραπεζαρία πιο πίσω σου. Λέει, ό,τι έχω εγώ είναι και δικό σας. Έκανε και ατμόσφαιρα. Τι ατμόσφαιρα, ρε κάφρε. Ο Νίκος έχει κάνει ατμόσφαιρα. Α, ο Νίκος. Έχει ξύριστα κιόλας. Ναι. Έχει φορήσει και πλάσιο το κολλητό, το μπλουζάκι. Το σεξι να πει. Γάμισε τα μαλάκα, δεν με χωράει τίποτα φέτος. Λοιπόν, ωραία, τέλεια. Πηγαίνετε, Έλικ, λοιπόν, πηγαίνεις στην άλλη τύπισσα. Εσύ, Ριου, ανεβαίνεις στο πάνω δωμάτιο και σπίτι και είσαι μόνος σου. Ναι. Η Έλορα λέει θα μείνω κι εγώ, λέει, εδώ στην έπαυλη. Ζητάει από τον Ισμαρκ να της παραχωρήσει κάποιο δωμάτιο. Φυσικά της λέει θα πάρετε, λέει, το δικό μου. Ναι. Και μένει Θα έρθει κάποιος μαζί μου. Μένει μόνο ο Μάκηλικ να μας πει τι θα κάνει. Κάποιος πρέπει να πάει μαζί του. Ποιος? Ο Μακίκικ. Ο Μακίλικ, δεν ξέρω τι θα κάνει. Έλα, μ' ακούτε? Ναι, τώρα Ναι. Πάω με το Παναγιώτη, πάω μαζί εγώ. Πας εσείς οι δύο, λοιπόν, θα πάτε στο άλλο το σπίτι, σωστά? Ναι. Ωραία. Εσείς οι υπόλοιποι πέφτετε για ύπνο? Ναι. Ωραία. Ναι. Ωραία. Δώσε ένα λεπτάκι. Οκ. Ναι, Άλεξ. Κάνα πρόβλημα. Λοιπόν, Έρικ και Μακιλίκ. Μισό λεπτάκι να πάμε στο σπίτι της τρελής. Λοιπόν. Μακιλίκ και
Έρλικ. Και εδώ τραβάω μόνο εσάς τους δύο. Λοιπόν, τραβάω εσένα και τον πάνω. Σωστά? Ναι. Ωραία. Είστε λοιπόν έξω από το σπίτι της Μέρης. Η πόρτα είναι κλειστή. Πάμε. Ωραία, χτυπάς. Σας ανοίγει, βλέπεις αυτή. Να, λέει, περάστε, λέει. Το δωμάτιο, λέει, είναι στον πάνω όροφο. Εδώ, λέει, από τις σκάλες, λέει, επάνω. Η μικρή που κοιμάται. Η μικρή, λέει, θα κοιμηθεί μαζί μου, λέει, στο διπλανό ακριβώς στο δωμάτιο. Τι φοράει? Τι φοράει τα ρούχα. Μια ρόμπα φοράει, ξεκούμποτη. Μια μαύρη ρόμπα φοράει αυτή. Σύζυγος δεν υπάρχει? Είπαμε, πέθανε. Όχι, ρε. Okay. Σου μπήκαν περίεργες ιδέες. Δώστε ένα για την ομάδα μου. Θέλει να δείξει πύραυλο, μαλάκα. Πυραυλοκίνητος. Πάμε, ναι. Ωραία. Μπαίνετε λοιπόν μέσα στο σπίτι εσείς. Κλείνει αυτή που βλέπεις την πόρτα. Η μικρή είναι στον πάνω όροφο. Οκ, ακούγεται δηλαδή, είναι εκεί. Δεν μιλάει, δεν φωνάζει, δεν λέει κάποιος κάτι. Άμα θες μπορείς να ανεβείς στον πάνω όροφο. Όχι, βασικά τη λέω έχετε φάει. Λέει... Ναι, φάγαμε, λέει. Α, τι φά. Λέει... Είχα, λέει, κάποιο ψωμί, λέει, και κάποια λαχανικά και φάγαμε, λέει, με την κόρη μου. Οκ, άμα πεινάτε έχω φέρει λίγο φαγητό. Λέει, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ενδιαφέρον, αλλά έχουμε φάει. Εντάξει. Δεν το φέρει μικρή, φώναξε, μπορεί να πεινάει. Ωραία, ναι, ξέρεις, βάζει μια φωνή και μετά από λίγο εμφανίζεται η μικρή στη σκάλα από πίσω σας. Της λέω, πεινάς, έλα, έχουμε φαγητό. Έχω φέρει σουβλάκια. Σουβλάκια? Βλέπεις, έρχεται μαζί σου. Σουβλάκια. Πιτοβλάκια, εντάξει. Άμα θέλετε και χαλαρωτικό μασάζ με ειδήμων, έτσι. Μάλιστα, χαλαρωτικό μασάζ. Πριν τον ύπνο. Πριν τον ύπνο. Έχω φέρει σουβλάκι και κοκακόλα. Και περγαμόντο μετά. Σικαλάκι. Λοιπόν, ωραία. Κάθεστε λοιπόν στο τραπέζι. Λέγε, Έρικ. Εντάξει, τη μικρή απευθύνω. Α, για πες. Βλέπεις αυτή η συγκεκριμένη τύπισσα. Βλέπεις δεν είναι και πολύ ομιλητική. Βέβαια δεν σας ξέρει, ούτε σένα ξέρει, Έρικ, ούτε σένα ο Μακίλη. Καλά. Απλά σας δείχνει γιατί... Όχι ρε. Αμένα αυτή δεν μπορούσε να θέσει την αποστολή. Όχι. Εσύ δεν ήσουν ακόμα. Ούτε εσύ... Εγώ θα συναντήσω εκεί πέρα. Όχι. Εγώ θα συναντήσω εκεί πέρα, γιατί κάποιος μου είχε αναθέσει να σώσω τη μικρή. Έχεις δίκιο. Συγγνώμη, εσένα σε ξέρει. Ναι. Έχεις δίκιο. Ναι, το είχα ξεχάσει εγώ. Της λέω εγώ πάντως σε μένα δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Κάτι σας προβληματίζει. Ξέρεις, Μακίλικ, λοιπόν, θα μου ρίξεις... Δεν έχεις... Λοιπόν, βλέπεις ότι
προσπαθεί κάτι να ψιθυρίσει, κάτι να σου πει πολύ σιγά, για να μην ακουστεί. Πλησιάζω. Θα μου ρίξει ένα reading lips. Τι πλησιάζεις, μωρέ? Α, είπες ότι για να ακούσω εννοώ. Λοιπόν, περίμενε, reading lips. Actions. Licking lips. Ένα λεπτό. Reading lips. Το ρίξε. Το πέρασες. Ωραία. Καταλαβαίνεις παρόλο που δεν βγάζει κάποιο ήχο δυνατό ή συγκεκριμένο, ότι σου λέει ότι υπάρχουν κάποια πλάσματα στον πάνω όροφο. Έτσι σου λέει, πλάσματα. Κατάλαβα από τα χείλη του. Ναι, αυτό. Πολύ ωραίο το φαγητό, λέω. Δεν είναι? Ναι, λέει. Αυτή. Είναι. Κλείνω το μάτι εντωμεταξύ. Στατανά. Θα είχα να της δείξω ότι Το δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ωραία. Ωραία. Το σπίτι είναι διόροφο, της λέω. Ναι, λέει, είναι διόροφο το σπίτι. Επάνω, λέει, είναι κρεβατοκάμαρες. Ο Έλικ το κατάλαβε, δεν κατάλαβε τίποτα. Χαμπάρι. Όχι. Δεν πήρε χαμπάρι. Είναι διπλά μου έτσι όπως βλέπω ότι... Ο Έρικ τρώει ακριβώς αριστερά σου. Του πατάω το πόδι. Του πατάς. Σε κοιτάω, τι κάνει? Πόσο καιρό λέω το έχεις αυτό το φαγητό? Αυτό που έφερα. Ναι. Από το τέτοιο το πήρα, ρε. Και όπως με κοιτάς, σου κάνω τα φρύδια και τα μάτια προς τα πάνω. Θα ρίξεις τέλειζε σεκ τώρα. Έχει πάει ο Πόλο και Λόλικτορ. Πάμε, τέλειζε σεκ. Έχει μικρό τέλειζε σεκ. Ναι, με μπουκωμένο στόμα τώρα βλέπεις μασάω. Τι λέει αυτό? Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Ρε, του λέω, συνεχίζεις και κάνεις έτσι πάνω τα μάτια. Όταν καταλαβαίνω ότι δεν με καταλαβαίνει, του λέω εντάξει, τέλειος το φαΐ σου. Λέω, οκ, είναι ωραίο πάντως, του λέω. Είναι? Είναι πολύ νόστιμο. Α, ναι. Είναι όντως. Έχω να φάω και... Άστα. Το καλά είσαι όμως. Καλά. Καλά. Είναι ωραίο είναι το φαγητό και δεν τρως. Παιδάκια είναι. Δεν τρώω. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω όρεξη. Περίμενε. Θα σου πάρει ένα ποτήρι νερό. Ναι, λέει, θες να σου προσφέρω, λέει, νερό. Μισό λεπτάκι, λέει. Ναι, λιγάκι νερό. Φεύγει τρέχοντας εδώ, ανοίγει εδώ την πόρτα και βλέπεις ότι είναι ουσιαστικά η κουζίνα. Ναι. Μετά δεξιά, δεν το βλέπεις τώρα, ανοίγει μια δεύτερη πόρτα και σου φέρνει μια κανάτα με νερό και 2 ποτήρια. Και τα αφήνει στο τραπέζι. Το ντουμάνιασε. Οκ. Λοιπόν. Να είσαι καλά. Ποια του να έχεις. Το πίνω το νερό. Το πίνεις το νερό. Όλο. Εντάξει, τώρα μην είσαι και εσύ. Οκ. Νερό. Καλώς. Λοιπόν, συνεχίζετε και τώρα της, έτσι. Ναι ρε παιδί μου, κανονικά. Ναι.
Συνεχίζετε, λέει, και τρώτε εσείς. Τίποτα, εγώ στη μικρή ήθελα να ρωτήσω πώς είναι, είσαι καλά, ξεκουράστηκες καθόλου? Ναι, λέει η μικρή, λέει... Ναι, ξεκουράστηκα, λέει... Από το ταξίδι, λέει. Μην ξεχνάτε, Ναι, από το λέει, ταξίδι. ότι ήμουνα τόσες μέρες, λέει, κλεισμένη, λέει, σε ένα κλουβί. Βγάζω τη φυσαρμόνικα. Βγάζεις τη φυσαρμόνικα, ναι. Και αρχίζω και παίζω. Το τελευταίο. Εντάξει. Όχι, ένα πένθυμο τόνο. Ναι. Δεν ξέρω αν έχεις δει το western με τον Charles Bronson, δεν θυμάμαι τώρα ποιο είναι που παίζει τη φυσαρμόνικα. Όχι, αλλά ναι, εντάξει, καταλαβαίνω. Λίγο ψιλοβαρύ. Ναι, ωραία. Και βαρύ. Έτσι κάπως ξέρεις την κορδίζω και αρχίζω και παίζω κάτι το μελαγχολικό, πολύ μελαγχολικό. Οκ. Μπαίνεις καλά τη φυσαρμόνικα να μελαγχολήσω ή... Θα μελαγχολήσω. Παίζει γαρμπή. Ναι, Τι μου λες? δεν καταλαβαίνει κάτι βέβαια ο Έρικ. Όχι, δεν το πω. Απλώς, ναι, είναι λίγο περίεργο. Δεν με έχει ξαναδεί να κάνω. Ξέρεις, να παίζει τέτοια κίνηση. Να κάνω τέτοια κίνηση. Παίζω τόσο Όχι απαραίτητα. κρυμμένα. Ναι, αλλά δεν μπορεί να το συνδυάσει. Όχι, δεν μπορεί να το συνδυάσει. Όχι, γι' αυτό λέω. Αυτό που θέλει να πετύχει τη μελαγχολία, πώς το λένε, τη μελωδία, τη μελαγχολική, μου το περνάει. Ναι, στο περνάει ουσιαστικά. Σου περνάει ότι... Όχι, δεν συγκινούμε από αυτό που παίζει. Δηλαδή, παίζει με συναίσθημα ή απλά... Με συναίσθημα. Με συναίσθημα. Okay. Μαλάκα, ο άλλος έχει πάρει φωτιά εδώ πέρα. Ρε, εσύ, Μάκη, θα βάλουμε τα κλάματα του, λέω, Μάκη. Δεν πιάνεις κανένα σκοπό λίγο πιο χαρούμενο. Και όπως παίζω, πάλι σου κάνω αυτό το πράγμα με τα μάτια. Κοίτα ο Φρίδι έτσι δείχνοντα σου πάνω, έτσι όπως παίζω. Κάνω ρε παιδί μου σαν να ερμηνεύω το τραγούδι, καταλαβαίνεις. Ναι, σαν να έχει τίκ, ας πούμε. Ναι. Να ρίξω άλλο ένα, intelligence. Ναι, ναι. Το κομμάτι είναι πάλι πίσω γι' αυτό. Τα μάτια μιλάμε. Και το πέτυχε. Με Critical εμείς. success. Μάλιστα. Έπρεπε να βγάλεις το θερμόμετρο. Όχι απλά το πέτυχες. Λοιπόν, καταλαβαίνεις ότι κάτι θέλει να σου δείξει ο Μάκηλη. Και είσαι 100% σίγουρος ότι κάτι δεν πάει καλά. Ναι, ναι, ναι. Απάνω. Ωραία. Κοιτάω τον πολύ. Του κάνω νόημα με το κεφάλι ότι κατάλαβα. Ρίχνω μια ματιά στην Μέρη. Βλέπεις αυτή κάνει βήματα πίσω. Κάνει 2 βήματα πίσω, έρχεται εδώ. Γιατί αντιλήφθηκε ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά με ποιον? Ότι ουσιαστικά κατάλαβες και εσύ πάνω κάτω τι γίνεται. Μάλλον ότι κατάλαβες τι γίνεται εσύ. Αυτό αντιλήφθηκε, όχι ότι δεν πάει κάτι καλά. Και κάνει ουσιαστικά στην άκρη. Μάλιστα. Πόση ώρα είναι το σπίτι από το τέτοιο, από του Βαρώνου, από του Δημάρχου? Δεν είναι πολύ μακριά, είναι... 5 rounds full movement. Οκ. Του λέω, εντάξει ρε Μάκηλη, πήγαινε και εσύ για ύπνο και θα τα πούμε αύριο. Πήγαινε να βρεις εκεί που έχει κλείσει το δωμάτιό σου. Του κάνω, του κλείνει το δωμάτιο. Θα κάτσω εγώ εδώ, αφού δεν χωράμε.
Εντάξει, οκ, λέω. Σταματάω να παίζω βασικά, βάζω μέσα τη φυσαρμόνικα. Και... Το ξέρω ότι κάνει read lips. Δεν το ξέρεις, όχι. Δεν το έχει ξανακάνει. Και βασικά, εντάξει, φεύγω σαν να μην τρέχει τίποτα. Και προσπαθώ να προσποιηθώ ότι... Ναι, εσύ κάνεις ουσιαστικά σαν να μην τρέχει τίποτα. Λοιπόν, καλό βράδυ, τους χαιρετώ. Έτσι, θα τα πούμε αύριο το πρωί. Ναι, ναι. Και φεύγω, βγαίνω έξω. Ωραία, ναι. Βγαίνεις λοιπόν έξω. Και τρέχω όσο δεν έχω τρέξει ποτέ μου, ας πούμε. Όσα το κεντέρι. Και τρέχεις λοιπόν στην έπαυλη. Λοιπόν, τρέχεις λοιπόν στην έπαυλη και... Με το σόβρακο. Με το σόβρακο. Τους πιάνεις όλους έτσι απροετοίμαστους. Και σε τι φάση είναι. Έχουν πέσει για ύπνο. Έχουν πέσει για ύπνο, μόνο ο Ισμαρκ. Βλέπεις, μπαίνεις εσύ στην έπαυλη και είναι ο Ισμαρκ μόνο. Πού είναι η σύντροφή μου? Λέει, χαιρετάει, λέει στα δωμάτια τους, λέει κοιμούνται. Ωραία, πρέπει να σηκωθούν άμεσα. Οδήγησέ με εκεί. Σου λέει αυτός, λέει, τι συμβαίνει, λέει, πες μου. Θα σου πω. Εδώ, λέει. Είναι άμεση ανάγκη, πρέπει να... είναι άμεση ανάγκη, πρέπει να πάμε σε ένα σπίτι. Ωραία. Λοιπόν, αν είναι θα το αφήσουμε εδώ, το session. Okay. Ναι. Το προχωράμε την επόμενη εβδομάδα, πρώτα ο Θεός, να είμαστε και όλοι εδώ. Ναι. Να είμαστε όλοι εδώ, να δουλεύουν οι υπολογιστές μας. Ναι, να έχουμε ίντερνετ. Να έχουμε σωστό ίντερνετ. Ναι, ρε προ. Ωραία, τέλεια. Και περαστικά. Να είστε καλά, παιδιά. Περαστικά, Ιωάννη. Έγινε, bye. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, για χαρά, παιδιά, σε όλους. Έλα, καλή νύχτα, πιπιλές.